Επιστρέφουμε στις Βρυξέλλες. Πάμε να συναντήσουμε την Μαρία Ρόνι. Έχουμε σύνοδο κορυφής και ένα από τα βασικά της θέματα είναι το μεταναστευτικό προσφυγικό, Μαρία. Έτσι είναι, το μεταναστευτικό είναι ένα από τα τρία βασικά θέματα της Συνόδου Κορυφής. Το ένα είναι η Ουκρανία, παρουσία μάλιστα του Ουκρανού Πρόεδρου Ζελένσκι, και το άλλο είναι η ευρωπαϊκή οικονομία, η ανταγωνιστικότητα της ευρωπαϊκής οικονομίας. Ό,τι αφορά το μεταναστευτικό, οι Ευρωπαίοι ηγέτες για πρώτη φορά αναμένεται να εκφράσουν την ανάγκη να ενισχυθεί η φύλαξη των εξωτερικών συνόρων της Ευρωπαϊκής Ένωσης και μάλιστα ακόμα και με χρηματοδότηση υποδομών από την Ευρωπαϊκή Ένωση στα εξωτερικά σύνορα της Ένωσης. Και αυτό διότι η παράτυπη μετανάστευση έχει αυξηθεί τον τελευταίο χρόνο, όπως τόνισε και ο Έλληνας Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης κατά την άφηξή του. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης τόνισε ότι η Ελλάδα προστατεύει τα ευρωπαϊκά σύνορα, αλλά προσβλέπει σε ακόμα μεγαλύτερη ευρωπαϊκή υποστήριξη και σε πρόσθετους ευρωπαϊκούς πόρους, έτσι ώστε η Ελλάδα να έχει όλα τα μέσα για να φυλάξει αποτελεσματικά τα σύνορα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και μιλώντας για όλα τα μέσα, διευκρίνησε ο Πρωθυπουργός, αναφέρεται, είπε, και στην ανάγκη η Ευρωπαϊκή Ένωση να χρησιμοποιήσει φυσικά εμπόδια όπως ο φράχτης που κατασκευάζεται στον Εύρο, Λίνα. Και εμείς να ακούσουμε τη δήλωση του κυρίου Μητσοτάκη και του κυρίου Ανδρουλάκη για το μεταναστευτικό. Σε ευχαριστώ. Η Ελλάδα θα εξακολουθεί να αγωνίζεται έτσι ώστε η Ευρωπαϊκή Ένωση να κάνει περισσότερα για να προστατέψει τα εξωτερικά της σύνορα. Είναι κάτι που ως χώρα το κάνουμε ήδη, αλλά προσβλέπουμε σε ακόμα μεγαλύτερη ευρωπαϊκή υποστήριξη και θα εξακολουθούμε να διεκδικούμε ευρωπαϊκούς πόρους, πρόσθετους ευρωπαϊκούς πόρους, έτσι ώστε να έχουμε όλα τα μέσα στη διάθεσή μας για να φυλάμε αποτελεσματικά τα σύνορά μας. Και όταν αναφέρομαι σε όλα τα μέσα, αναφέρομαι και στην ανάγκη η Ευρωπαϊκή Ένωση να χρησιμοποιήσει φυσικά εμπόδια όπως ο φράχτης τον οποίο κατασκευάζουμε στον Εύρο. Την ίδια στιγμή είναι δεδομένο ότι η Ευρώπη θα πρέπει να επιταχύνει τις πολιτικές επιστροφών, έτσι ώστε όσοι δεν δικαιούνται άσυλο να επιστρέφουν γύρω στις χώρες προέλευσης. Δεν μπορεί να συνεχίσει το Δουβλίνο να ρίχνει το βάρος στις πρώτες χώρες εισδοχής. Γι' αυτό πρέπει να αναθεωρηθεί και πρέπει να υπάρχει μια δίκαιη κατανομή, ώστε οι χώρες να έχουν μόνιμα προγράμματα μετεγκατάστασης και η αίτηση ασύλου να γίνεται στο σύνολο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και όχι μόνο στην πρώτη χώρα.